Αυτές τις ημέρες έχουμε συνηθίσει να δεχόμαστε ευχές. Ευχές στα κινητά μας, ευχές ταχυδρομικά, ευχές με μια ξύλινη γλώσσα την οποία πολλοί άνθρωποι δεν την κατανοούν. Γι' αυτό λοιπόν η τοπική μας εκκλησία και το Γραφείο Νεότητος της Μητροπόλεως αποφάσισε να εκφράσει ειλικρινές ευχές κατά τα φετινά Χριστούγεννα. Έτσι λοιπόν τα παιδιά των κατηχητικών της πόλεως της Καλαμάτας την Κυριακή 18 Δεκεμβρίου από τις 11 το πρωί μέχρι τις 1 το μεσημέρι θα στολίσουν ένα ιδιαίτερο χριστουγεννιάτικο δέντρο στην κεντρική πλατεία της Καλαμάτας. Το δέντρο των ευχών. Σε αυτό δεν θα κρεμάσουν μπάλες, λαμπιόνια και στολίδια. Θα κρεμάσουν κάρτες με ευχές που θα έχουν γράψει τα ίδια τα παιδιά μέσα από την ατόφια και αληθινή καρδιά τους, μέσα από την παιδική αθωότητά τους και μέσα από την ειλικρίνεια την οποία κρύβουν τα μάτια των παιδιών. Εξάλλου, πώς να κρυφτείς από τα παιδιά. Έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα. Την Κυριακή λοιπόν, από τις 11 μέχρι τις 1, όχι μόνο τα παιδιά των κατηχητικών, όλα τα παιδιά της πόλης μας είναι καλεσμένα να έρθουν να στολίσουμε το δέντρο των ευχών, το δέντρο της αγάπης, το δέντρο της αλληλεγγύης, το δέντρο της αλήθειας.